Αλλά το καλύτερο από όλα νομίζω είναι το... Αλλά έχει πιο απλά. Τα αποτελέσματα στο site της Infomega, infomega.gr, κάθετος live, και ο Γιώργος Αναπολιονέξης με το Θανάση Τσιούκα έχουν ήδη σημειώσει 1-16-43. Επόμενη συμμετοχή, Δημήτρης Χριστάκης, Πάνος Χριστάκης, οι πρωταθλητές της κατηγορίας Ένα πεζό 306, βρίσκονται έτος της σειράς της επίθεσης, και ο Τάξο Δημήτρης Σούφα.